Εσύ πιστεύεις ότι με τον Ερντογάν υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να λυθεί ή να φύγει και να έρθει άλλος Τούρκος? Έχει παραπάνω πιθανότητα. Ο Ερντογάν δεν λύει το Κυπριακό. Εν τούτος που έκαμε ό,τι έκαμε ως τώρα. Εν τούτος που θέλει τα δύο κράτη. Εν τούτος που έβαλε τον Καρακιόζη να κυβερνά τους Τούρκους από εκεί και έφυγε ο άλλος που ήταν ο Ακιντζής να μου τον ελέα. Ναι, εσύ μιλάς για τον Τατάρ. Ορίστε. Μιλάς για τον Τατάρ. Μιλάς για τον Ερσίν Τατάρ εσύ τώρα. Ναι, τούτον το γάρο που έβαλε, το γλάνιν τους. Ενώ ο άλλος πήγαινε να λύσει το Κυπριακό, συνομίλα, αλλά τούτος θέλει τα δύο κράτη. Έκανε συνομιλίες για άλλο σκοπό. Μόνο να δεχτούμε δύο κράτη. Έτσι λέει Καχέλιο. Μα τους Τουρκοκύπριους που εκεί αποκαλείς τους Τούρκους. Να που κάνει. Τους Τουρκοκύπριους αποκαλείς τους Τούρκους. Τους Τουρκοκύπριους. Είναι τους Τουρκοκύπριους που κυβερνά κοινός. Τούρκοι είναι μόνο. Είναι Τουρκοί. Στην Κυπριακή Δημοκρατία υπάρχουν δύο κοινότητες, οι Ελληνοκύπροι και οι Τουρκοκύπροι. Ναι. Οι Τουρκοκύπροι ήταν 80.000 στην Κύπρο. Πόσοι σήμερα, πέμου να δούμε. Δεν ήξερα. Πάνω από 500.000. Να μας ξεπεράσουν σιγά σιγά. Εν τούτος ο στόχος του Τούρκου. Όχι, εκείνοι είναι Τουρκοκύπροι, εκείνοι είναι έπικοι από την Τουρκία. Εκείνοι είναι Τούρκοι έπικοι. Έπικοι, ξιέπικοι, ποιος θα τους ονομάσει έπικους? Τα Ηνωμένα Έθνη, οξά η τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου. Ποιος θα τους ονομάσει? Να που είναι εγκάτοικοι της Κύπρου. Αύριο να κανονίσει και την Αμόχωστο και εκείνα όλα τα κτίρια να τα γεμώσει Τούρκους που είναι η Τουρκία. Να μας ξεπεράσουν στον αριθμό και επίσης να φωνάζουμε να κάνουμε έναν κράτος. Να πει εντάξει, να κάνουμε έναν κράτος. Και να κυβερνήσουν σύλληπον παραπάνω. Αφού έναν παραπάνω μας, να κυβερνήσουν την Κύπρο νουλής. Κατάλαβες να μου γίνεται. Η Αγγλία τι? Είναι μια από τις τρεις εγκύτριες δυνάμεις. Και η πιο σοβαρή για μένα, γιατί ήταν η πρώην, ήταν δική της η Κύπρος προηγουμένως. Ακυβέρναν την Κύπρο τόσα χρόνια. Το λοιπόν, μετά την ανεξαρτησία του 60, μπήκαν εγκύτριες δυνάμεις. Τι εγγύηση είναι εδώ και στην Κύπρο? Τι έκαμε για την εισβολή των Τούρκων στην Κύπρο? Τίποτε. Ούτε είπεν τίποτε. Αν πάει και υποστηρίζει τους Τούρκους ακόμα. Κατάλαβες. Αυτά όλα είπεν τους τα κανένας. Όχι. Να παρεξηγούνται. Να μην μιλούν. Να λούν μόνο εκείνα που συμφέρει να κυβερνούν, να κραούν την καρέκλα. Τίποτε άλλο. Όλες οι κυβερνήσεις μας. Πώς θα αλλάξει τούτο? Μακάρι να παραμείνει η Κύπρος ως έχει, να μην φύγουν όλοι από την Κύπρο, να τους διώξουν όλους και να διάουν οι Τούρκοι. Μακάρι. Τούτον που όλοι για την καρέκλα, πώς θα αλλάξει? Δεν ξέρω ο κόσμος, η ανθρωπότητα, αν αλλάξει ο νους τους καμιά φορά.